στα όσα σημαντικά συμβαίνουν στην διεθνή ποδοσφαιρική σκηνή. Πολύ ωραία κεφαλιά για τον Μετίν, ο οποίος θα σουτάρει και θα στείλει την μπάλα στα δίχτυα με περίσσια άνεση. 0-1 στο 41 κοιμήθηκε η οπισθοφυλακή του Ολυμπιακού και με την ευχέρεια στο σκοράρισμα που την διακρίνει πυροβολούσε. Μονίμως εδώ όμως η έξοχη πάσα. Ο Μετίν με το αριστερό είδε τον Νικοπολίδη να έχει βγει από την εστία του. Υπολόγισε πάρα πολύ ωραία πώς θα έστελνε την μπάλα στην εστία. Το κατάφερε. Και έτσι δίνει προβάδισμα στην ΑΕΛ. Ξανά από διαφορετική οπτική γωνία το πολύ όμορφο γκολ του Τουμέρ Μετίν και το 0-1. Ζυγίζει το πόδι του, υπολογίζει την απόσταση, σουτάρει και στέλνει την μπάλα να τραντάξει το δοκάρι και να καταλήξει out. Η πιο σημαντική στιγμή για τον Ολυμπιακό με τη συμπλήρωση 29 λεπτών αγώνα. Δοκάρι από τον Predrag Djordjevic. Δείτε ξανά. Ωραίο χτύπημα. Με φάλτσο, τεχνική, δύναμη. Ξανά ο Στολτίδης, δεν υπάρχει offside εδώ. Ο Γκαλέτη φεύγει μόνος. Για να δούμε, θα προλάβει να σουτάρει. Προλαβαίνει δεύτερο δοκάρι. Σε διάστημα 2 λεπτών, μία ο Τζόρτζεβιτς και μία ο Γκαλέτη σημαδεύουν τα δοκάρια της αντίπαλης εστίας. Εδώ ο Αργεντινός παραμένει το 0-0. Χαμός στο Καραϊσκάκι, το 0-0 ωστόσο δεν έχει αλλάξει. Ξανά. Σημαντική αυτή για τον Ολυμπιακό. Κεφαλιά του Κοβάσεβιτς, Σίσιτς γυρίζει, σουτάρει 1-1 στο 50. Μίρνε Σίσιτς ισοφαρίζει για τον Ολυμπιακό, πετυχαίνοντας το δεύτερο του γκολ με την ερυθρόλευκη φανέλα. Ένα καθοριστικό ενδεχομένως γκολ στη διάρκεια της αναμέτρησης, καθώς το πετυχαίνει με το ξεκίνημα, με το καλημέρα του δευτέρου ημιχρόνου. Αποτελεσματικός εκεί που δεν μπόρεσαν οι συμπαίκτες του, ο Σίσιτς. Δείτε ξανά πώς. Η μεγάλη παλιά, δεν υπάρχει offside. Ο Κοβάσεβιτς σηκώνεται να πάρει την κεφαλιά. Η μπάλα φτάνει στα πόδια του Σίσιτς, ούτε εκεί είναι offside. Ωραία τη φέρνει από το αριστερό στο δεξί και ραυνοβολεί τον Κυπουρό που δεν μπορούσε να κάνει πολλά πράγματα εκεί. Ωραία πάσα για τον Λεωνάρντο. Χαμηλά η σέντρα του. Θα περάσει μπάλα. Μήτρογλου 2-1 στο 90. 2-1 Ολυμπιακός με χρυσό σκόρερ τον Κώστα Μήτρογλου. Χαμός στο Γεώργιος Καραϊσκάκης. Έχουν μπει μέσα όλοι οι ποδοσφαιριστές του πάγκου, η βοηθή του Σεκούρα, παντσουρλισμός στις κερκίδες με χρυσό σκόρερ. Μέχρι και ο Αντώνης Νικοπολίδης έτρεξε από τη μία πλευρά της εστίας στην άλλη και ο Μήτρογλου βρίσκεται στο χορτάρι για το πολύ σημαντικό γκολ που ίσως αποδειχθεί και χρυσό καθοριστικό γκολ νίκη.